Επιτροπής Αγώνα για τη Σωτηρία του Ποινιού. Στόχος της ενέργειας αυτής είναι να ευαισθητοποιήσουν τους πολίτες της Λάρισσας και τους φορείς να συνταχθούν με τις θέσεις τους για την προστασία του φυσικού πλούτου του ποινιού που διασχίζει την πόλη της Λάρισσας. Σε μια προσπάθεια να προστατευτεί η φυσική ομορφιά του ποινιού ποταμού, που αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι του κεντρικού ιστού της Λάρισσας, τα μέλη της Επιτροπής Αγώνα για την Σωτηρία του Ποταμού διοργανώνουν αύριο συγκέντρωση διαμαρτυρίας στη γέφυρα του Αλκαζάρ στις 5 το απόγευμα, καλώντας όλους τους πολίτες να λάβουν μέρος στην κινητοποίηση αυτή. Τα μέλη της Επιτροπής Αγώνα για την Σωτηρία του Ποινιού απαιτούν να φύγει η βρωμιά από το ποτάμι, να αρχίσει η ροή στην παλιά κήτη του ποινιού, τη φυσική του κήτη, να προστατευτεί η υγεία των πολιτών από τα επικίνδυνα εντομοκτώνα, να μην κοπεί κανένα δέντρο στην παλιά φυσική κήτη του ποταμού. Έχουμε το πιο άσχημο ποτάμι, το πιο βρώμικο και επικίνδυνο για την υγεία μας. Αυτό είναι μια κατάσταση η οποία θα πρέπει να ευαισθητοποιήσει όλους τους πολίτες και όλοι μαζί πρέπει να φωνάξουμε για να αλλάξει. Θέλουμε το ποτάμι φυσικό, πηγή υγείας και πηγή ζωής. Οι πολίτες δυσανασχετούν καθημερινά, δεχόμαστε τα παράπονά τους για την κατάσταση που επικρατεί στο ποτάμι και συγκεκριμένα στα νερά του ποινιού. Θέλουμε εδώ οι Λαρισαίοι να μαζευτούν και να δείξουν τα προβλήματα που υπάρχουν στον ποινιό και να σταματήσουμε τα επικείμενα έργα που έρχονται. Στη διαμαρτυρία που διοργανώνει η Επιτροπή Αγώνα των Παραπίνιων Συνοικιών συμμετέχει και ο Σύλλογος Ιστορικού Κέντρου Λάρισσας, διεκδικώντας ο ποινιός, που αποτελεί, όπως επισημαίνεται, σημείο αναφοράς για την πόλη της Λάρισσας, να αναδειχθεί με όλες του τις ομορφιές χωρίς να πειραχθεί τίποτε από την φυσική του υπόσταση. Ζητάμε και εμείς να μην κοπεί ούτε ένα δέντρο από την ιστορική κήτη του ποινιού. Ζητάμε επίσης να γίνει ένα ενιαίο μεγάλο πάρκο που να ξεκινάει από το γήπεδο του Αλκαζάρ, από αυτόν τον χώρο του Αλσίου, να πηγαίνει στην κήτη του ποινιού και να βγαίνει μέχρι και την πρώτη στρατιά. Έφτασε ο καιρός, πιστεύω, να ξανακατασκευαστεί η ενιατοξωτή γέφυρα του ποινιού, η ιστορική γέφυρα που γκρεμίστηκε το 1944 από βομβαρδισμό των Γερμανών, έτσι ώστε να γίνει μια ωραία πεζογέφυρα και πάνω σε αυτή να βρίσκονται καλλιτέχνες, ζωγράφοι, γλύπτες και διάφορα άλλα που μπορούν να γίνουν και να δώσουν πνοή στο ιστορικό κέντρο της Λάρισσας.